1970, do you remember me? You put me on a boat across the sea in the name of victory. But much to my surprise, when I arrived, there was no welcoming committee. Instead, there was a man for me to kill. And now I see how this is all too real. Then I saw him standing with the bayonet, and as I ran towards him, he hardly broke a sweat. When I took his life, he found to his knees, and as his eyes began to fade, he whispered softly, Godspeed this letter. Με την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Τούρκοι είχαν αποκλείσει τα Δαρδανέλια, αποκόπτοντας τους Ρώσους και από τη Μεσόγειο, ενώ οι Γερμανοί τους είχαν φράξει τη θαλάσσια οδό από τη Βαλτική. Ρωσικές δυνάμεις πέρασαν τη Μεθόριο με την Οθωμανική Αυτοκρατορία στο ύψος του Αρμενικού Ερζερού, στον Κάφκασο, και εισέβαλαν στην Τουρκία. Ο τουρκικός στρατός όμως, από την διοίκηση Γερμανών αξιωματικών, αντεπιτέθηκε και απόθησε τα ρωσικά τμήματα. Το φθινόπωρο του 1914, μάλιστα, κατέλαβε και το Βατούμ, στη Γεωργία σήμερα. Ο αρχηγός των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, Μέγας Δούκας Νικόλαος, ζήτησε στις 3 Ιανουαρίου του 1915 από τους συμμάχους του στην Αντάν να χτυπήσουν αυτά τα Δαρδανέλια ή αλλού, ώστε να μειωθεί η τουρκική πίεση. Τσόρτσιλ, πρώτος λόρδος του Ναυαρχείου, είχε προτείνει από τις 25 Νοεμβρίου του 1914 επίθεση του συμμαχικού στόλου εναντίον των Δαρδανελίων. Ο Τζον Άρμπουθνοτ Φίσερ, πρώτος λόρδος θαλάσσης, αρχηγός του Βρετανικού βασιλικού ναυτικού, είχε αντιδράσει. Το αίτημα του Νικολάου επανέφερε στο προσκήνιο την πρόταση του Τσόρτσιλ. Μεγάλος αγγλογαλλικός στόλος, αποτελούμενος από 18 θωρηκτά, πολλά καταδρομικά και πλήθος μικρότερα σκάφη, συγκεντρώθηκε και χρησιμοποιώντας τα νησιά Λίμνο, Ήμβρο και Τένεδο, ξεκίνησε στις 19 Φεβρουαρίου του 1915 να κάνει οβολή τις τουρκικές θέσεις στα Δαρδανέλια. Είχαν οργανώσει την άμυνα με σειρά ολόκληρη βαρέως πυροβολικού και πόντιση ναρκών. Ως τα μέσα Μαρτίου, οι Τούρκοι παρέμεναν αλόβητοι. Σχεδιάστηκε γενική επίθεση που θα επέτρεπε σε 4 θωρηκτά να περάσουν τα στενά και να βάλουν στη μέση τα τουρκικά πολυβολία. Η επιχείρηση εκδηλώθηκε στις 18 Μαρτίου του 1915. Για τους Αγγλογάλους αποτελέσματα. 2 θωρηκτά βούλιαξαν, ένα τρίτο εγκαταλείφθηκε και ένα άλλο υπέστη φοβερές ζημιές. Ο υπόλοιπος στόλος αναγκάστηκε να υποχωρήσει σε σημείο έξω από το βεληνικές των τουρκικών πυροβόλων. Καθώς ήταν φανερό ότι η εκβίαση των Δαρδανελίων ήταν αδύνατο να επιτευχθεί μόνο με τις ναυτικές δυνάμεις, αποφασίστηκε η συνδρομή του στρατού ξηράς.
Πορτογάλοι σχεδίασαν τότε απόβαση στη Χερσόνησο της Καλύπολης, που εκτείνεται στην ευρωπαϊκή πλευρά των στενών. Και πάλι ο Φίσερ πρόβαλε αντιρρήσεις και πάλι αγνοήθηκε. Παρά το γεγονός ότι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν απειλούσε άμεσα την εδαφική ακεραιότητα της Αυστραλίας, η τότε κυβέρνηση της χώρας αποφάσισε ως μέλος της Βρετανικής Κοινοπολιτείας και λόγω συνταγματικής της υποχρέωσης απέναντι στη Μεγάλη Βρετανία να λάβει μέρος στον πόλεμο. Στην Καλύπολη θα ήταν η πρώτη φορά που η νεοσύστατη Αυστραλιανή Αυτοκρατορική Δύναμη, όπως ονομάστηκε η στρατιωτική δύναμη των Αυστραλών που στάλθηκε στην Ευρώπη, θα έπαιρνε μέρος σε πολεμική αναμέτρηση. Το Νοέμβριο του 1914, από το λιμάνι Όλμπανι της Δυτικής Αυστραλίας έφυγαν η πρώτη μεραρχία πεζικού και η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη ελαφρά ταξιαρχία ιππικού. Ήταν προγραμματισμένο να ταξιδέψουν στη Βρετανία, όπου και θα εκπαιδευόταν. Η έλλειψη υποδομής όμως είχε ως αποτέλεσμα να μεταφερθούν σε εκπαιδευτικά στρατόπεδα των συμμαχικών δυνάμεων στην Αίγυπτο. Παρέμειναν εκεί για περίπου 3 μήνες. Εν τω μεταξύ έφταναν στην Αίγυπτο και άλλοι Αυστραλοί στρατιώτες. Στις αρχές Μαρτίου του 1915 δόθηκε η ειδοποίηση από την Κεντρική Διοίκηση των Συμμαχικών Δυνάμεων για την εκστρατεία κατάληψης των στενών των Δαρδανελίων και η στρατιωτική δύναμη των Αυστραλών και Νεοζηλανδών θα χρησιμοποιούταν για αυτή την επιχείρηση. Στην Ελλάδα, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ελπίζοντας ότι η κατάληψη των Δαρδανελίων θα είχε ως αποτέλεσμα τη διεκδίκηση της Κωνσταντινούπολης, έδωσε την άδεια στη Μεγάλη Βρετανία να χρησιμοποιήσει τη Λίμνο ως ναυτική βάση. Έτσι, στις 4 Μαρτίου του 1915, οι πρώτοι Αυστραλοί και Νεοζηλανδοί στρατιώτες από τις Άνζακ πάτησαν για πρώτη φορά το πόδι τους σε ελληνική γη. Το λιμάνι του Μούδρου, με τα απάνεμα νερά του, τους υποδέχτηκε. Η στεριά όμως δεν ήταν και τόσο φιλική για αυτούς. Η ξερή γη, έντονο χαρακτηριστικό της λιμνιακής φύσης, η γυμνή λόφη και η έλλειψη νερού δεν υποσχόταν την καλύτερη διαμονή. Παρ' όλα αυτά, για πολλούς, το ηφαιστειογενές τοπίο της Λίμνου ήταν ασυγκρίτως καλύτερο από την έρημο και τη ζέστη της Αιγύπτου. Οι πρώτες εντυπώσεις του στρατιώτη Μάιλς και τους Έλληνες. Οι κάτοικοι του νησιού ζουν σε πρωτόγονες συνθήκες. Έχουν μικρά σπίτια και αρκετοί από τους άνδρες φορούν προβιές αρνιών και περπατούν ξυπόλοιτοι ή φορούν σκληρά παπούτσια. Η Λίμνος ουσιαστικά ήταν φτωχό νησί.
Οι περισσότεροι άνθρωποι ασχολούνταν με την κτηνοτροφία και με τη γεωργία, κάποιοι με το εμπόριο, ήδη πολλοί είχαν φύγει σε Αμερική και σε Αίγυπτο και επίσης πήγαιναν περιοδικά και δούλευαν στα παράλια της Μικράς Ασίας, κυρίως στη Σμύρνη, και επέστρεφαν πάλι να βλέπουν τις οικογένειές τους. Ως εκ τούτου η ζωή τους ήταν μια ζωή απλών ανθρώπων, με στερήσεις, με αγώνα για την καθημερινότητα. Βέβαια όταν ήρθε οι δυνάμεις των συμμάχων, ήταν άνθρωποι από περιοχές πολύ εξελιγμένες και ήταν προφανώς η αντίθεση πάρα πολύ μεγάλη. Αλλά από ό,τι έχω ακούσει υπήρξε πολύ καλή συνεργασία, μάλιστα στα θέματα υγείας προσέφευγαν στους γιατρούς των στρατιωτικών νοσοκομείων που και αυτοί με καλή διάθεση τους πρόσφεραν τις υπηρεσίες τους. Πάρα πολλοί άνθρωποι βρήκαν δουλειά όσο διάστημα έμειναν εδώ οι συμμαχικές δυνάμεις για τις μάχες της Καλύπολης. Οι έμποροι τους προμήθευαν τρόφιμα, άλλοι πήγαιναν, δούλευαν στα μαγειρία, έφερναν ρούχα στα χωριά και τα έπιναν και τα επέστρεφαν στους στρατώνες πλημμένα, σιδερωμένα. Επίσης τόσο στο Μούδρο όσο και στο Πορτιανού πάρα πολλοί δούλεψαν. Οι άνθρωποι είχαν καφενεία ή άνοιξαν όσοι δεν είχαν, γιατί κατέβαινε ο στρατός να πιει, να φάει, να διασκεδάσει. Οι ξένοι στρατιώτες άρχισαν σιγά σιγά να ξεθαρεύουν και να συναναστρέφονται τους ντόπιους. Ο σηματορός Χάρβεϊ γράφει στα απομνημονεύματά του: «Δεν είχαμε αρκετά ξύλα, σε αντίθεση με το αλκοόλ που ήταν μπόλικο. Κάθε μαγαζί στη Λίμνο μέχρι το τέλος του Μαρτίου πουλούσε μπύρα και κονιάκ. Υπήρχε έλλειψη καύσιμων ξύλων. Οι κάτοικοι χρησιμοποιούσαν μικρά κομμάτια κάρβουνο για να μαγειρέψουν. Πρώτοι ήλσαν καύσιμοι ύλη, χρησιμοποιούσαν τις ζουνιές. Οι ζουνιές ήταν τα περιτώματα των αγελάδων, τα οποία τα μάζευαν μέσα από τα χωράφια το καλοκαίρι, τα ξέρναν, τα στίβαζαν σε μια αποθήκη και αυτά τα χρησιμοποιούσαν για καύσιμη ύλη. Όπως επίσης πάρα πολλοί χρησιμοποιούσαν και τις αστιβιές. Η αστιβή είναι ένα αγκαθωτό φυτό με πολύ ψηλά κλαράκια, χτάμνος που αρπάζει πάρα πολύ εύκολα φωτιά. Ιδίως στους φούρνους που άναβαν κάθε εβδομάδα οι γυναίκες για να ψήσουν τα ψωμιά, βασικά χρησιμοποιούσαν αστιβιές, πάρα πολλές έφεραν από την περιοχή του Φατού. Μετά ήρθε το Πάσχα τους και με μεγάλη περιέργεια παρακολουθούσαμε τον τρόπο με τον οποίο το γιόρταζαν. Οι καμπάνες των εκκλησιών τους χτυπούσαν συχνά και για 2 περίπου μέρες δεν σταμάτουσαν καθόλου. Την ημέρα του Πάσχα ήρθαν στο στρατόπεδο οι Έλληνες και μας πρόσφεραν κόκκινα αυγά και άλλα δώρα. Στις 20 Απριλίου του 1915 το λιμανάκι του Μούδρου πλημμύρισε από πολεμικά πλοία των συμμαχικών δυνάμεων. Ο Μάιλς γράφει: «Κανένα άλλο λιμάνι του κόσμου εκείνες τις μέρες δεν είχε περισσότερα πλοία από αυτό το λιμανάκι της Λίμνου. Είχε έρθει η ώρα της μάχης. Οι Αυστραλοί και οι Νεοζηλανδοί ξεκίνησαν από τη Λίμνο για να επιτεθούν στην Καλύπολη και να πάρουν τον έλεγχο των στενών τους Τούρκους.
επιχειρήσεις στέφθηκαν από παταγώδη αποτυχία. Κάπου 2.000 Αυστραλοί βρήκαν τραγικό θάνατο εκείνο το πρωινό της 25ης Απριλίου 1915, αφού οι Τούρκοι, που ανήκαν στο αντίπαλο στρατόπεδο των κεντρικών δυνάμεων, τους περίμεναν κρυμμένοι στις ακτές της Καλύπολης και τους αποδεκάτησαν. Τους επόμενους μήνες, άλλοι 11.000 Αυστραλοί και Νεοζηλανδοί στρατιώτες άφηναν την τελευταία τους πνοή στα μέρη εκείνα. Χρειάστηκαν 10 χρόνια για να πάρθει η αρχαία Τρία που βρισκόταν στα ίδια στενά. Τώρα καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι να κατακτήσουμε τα στενά αυτά, παραδέχτηκε ο στρατηγός της συμμαχικής δύναμης Σερ Ιαν Χάμιλτον μετά την πρώτη μάχη στα Δαρδανέλια. Ωστόσο, οι άντρες της Άντζακ πολέμησαν ηρωικά και με σθένος. Υπήρξαν μεγάλες απώλειες και από τις δύο πλευρές. Όμως περισσότερες ήταν αυτές των συμμάχων και των Αυστραλών και Νεοζηλανδών. Δηλωμένοι στην ακτή, οι Αγγλογάλοι αντιμετώπιζαν τις τουρκικές αντιπιθέσεις, ενώ 2 θωρηκτά τους βυθίστηκαν από γερμανικό υποβρύχιο και ένα τρίτο από τουρκικό τορπιλοβόλο που επάνδρωναν οι Γερμανοί. Στη Βρετανία, ο Φίσερ πρότεινε να αποσυρθούν οι δυνάμεις από την Καλύπολη και να εγκαταλειφθεί η επιχείρηση κατάληψης των στενών. Ο Τσόρτσιλ επέμενε. Οι σύμμαχοι έριξαν στις μάχες ακόμα 2 μεραρχίες, αλλά οι Τούρκοι είχαν ενισχυθεί με ακόμα 5. Τα συμμαχικά στρατεύματα βρισκόταν σε δινή θέση στην Καλύπολη και ο επικεφαλής του στρατηγός, Σερ Ιαν Χάμιλτον, ζητούσε ενισχύσεις από ακόμα 95.000 άνδρες. Αυτή τη φορά το πολεμικό συμβούλιο του αρνήθηκε. Οι επιχειρήσεις συνεχίστηκαν μάταιες. Από τον Αύγουστο και μετά η Λίμνος αποτελεί κέντρο ιατρικής περίθαλψης αρρώστων και τραυματιών. Επίσης, τη χρησιμοποίησαν ως σταθμό εφοδιασμού. Κατασκευάζονται διάφορα έργα, όπως αποβάθρες, δρόμοι, αντλίες νερού και ένας υποτυπώδης σιδηρόδρομος. Στήθηκαν 2 αυστραλιανά στρατιωτικά νοσοκομεία, όπου σε αυτά υπήρχε η δυνατότητα πραγματοποίησης ιατρικών επεμβάσεων και ακτινογραφιών. Στη Λίμνο νοσηλεύονται περίπου 4.000 Αυστραλοί και Νεοζηλανδοί στρατιώτες, με τη φροντίδα 96 Αυστραλών νοσοκόμων. Περίπου 150 Αυστραλοί στρατιώτες θαύτηκαν στα 2 πολεμικά νεκροταφεία του νησιού. Που κάνει εντύπωση σε όλους ήταν ότι είχαν κάνει ένα μικρό εργοστάσιο αφαλάτωσης του θαλάσσιου νερού για να στέλνουν στα στρατόπεδα. Σκεφτείτε πόσο προχωρημένοι ήταν σε σύγκριση που εμείς δεν είχαμε τρεχούμενο νερό στα σπίτια εκείνη την εποχή. Έκαναν τα νοσοκομεία, έκαναν ένα πολύ μεγάλο υδραγωγείο που με μηχανή ανέβαζαν το νερό επάνω και μετά κατέβαινε και μυριζόταν στα στρατόπεδα. Το νερό από εδώ το ανέβαζαν επάνω σε αυτούς τις κολόνες. Υπήρχε μια τεράστια δεξαμενή. Βλέπετε, οι βάσεις είναι ακόμα. Υπήρχε μια τεράστια δεξαμενή η οποία γέμιζε νερό από την κάτω δεξαμενή και πλέον με τη βαρύτητα τροφοδοτούσε όλη την περιοχή αυτή, γιατί τα στρατεύματα ήταν από εδώ μέχρι κάτω. Αυτό ήταν ένα ατελείωτο στρατόπεδο, πολλές χιλιάδες. Είχαν ένα μικρό τρενάκι που κουβαλούσαν το κάρβουνο, το έφερναν οι μαούνες, το έφερναν τα καράβια τα αγγλικά, με μαούνες το έβγαζαν εκεί σε μια σκάλα που είχαν φτιάξει, που ακόμα κάποια ελάχιστα υπάρχουν στην περιοχή και της Μπούντας προς την πλευρά της Γρογιάννης, έτσι λέγεται, και μοίραζαν και πήγαιναν το κάρβουνο για να κινηθούν οι μηχανές για τις ανάγκες των νοσοκομείων, ό,τι άλλο χρειαζόταν. Επίσης, τουλάχιστον στο δικό μου το χωριό, εγώ το θυμάμαι, είχαν ανοίξει ένα πολύ μεγάλο πηγάδι. Η διάμετρός του να ήταν μπορεί και 7 και 8 μέτρα χτισμένο, ακριβώς κάτω από το χωριό, που μέχρι σήμερα το λέμε, νομίζω τώρα ότι κάποιοι το έχουν ομιλώσει, το εγγλέζικο πηγάδι, και έπαιρναν και αυτοί νερό από εκεί, αλλά και όποιος ήθελε από τον κόσμο πήγαιναν. Και σώθηκε, δηλαδή μέχρι πριν κάποια χρόνια υπήρχε. Τώρα έχω την αίσθηση ότι το έχουν σκεπάσει με χώματα. Έστρωναν τους δρόμους, οι δρόμοι που οδηγούσαν από το χωριό, το δικό μου του Χωριανού,
πίσω στη θάλασσα, στην παραλία Σγουρογιάννη, στην παραλία Ξηρόλιμνη, όπου είχαν οι σκηνές, προς τη Λένα, όπου ήταν το νοσοκομείο των Αυστραλών και των Καναδών, και μέσα στην Πούντα, εκεί που ήταν όλες οι εγκαταστάσεις, προσπαθούσαν να στρώσουν, έσπραζαν πέτρες και έστρωναν τους δρόμους με βράχια, αρκετά αλία, ώστε να μην λασκώνουν τα κάρα που μετέφεραν τους πεθαμένους για να τους στάψουν στο χωριό. Είχαν και κάποια αυτοκίνητα, από ό,τι φαίνεται από τις φωτογραφίες, με τα οποία κινούνταν οι ανώτεροι εξωματικοί, και όλες αυτές οι εργασίες γίνονταν βασικά από τους Ινδούς και από τους Αιγύπτιους, οι οποίοι, ζώντας σε ένα τόσο κρύο μέρος, βέβαια υπέφεραν πάρα πολύ κατά την περίοδο του χειμώνα. Επίσης, εδώ, όπως ξέρετε, ήρθε και ο πρώτος ναύαρχος τότε του Αγγλικού Ναυαρχείου, ο Winston Churchill, ήταν περίπου σε ηλικία 42 χρόνων και φιλοξενήθηκε στο σπίτι των αδελφών Κωνσταντίνου, που ο κόσμος, επειδή ήταν πολύ μεγάλο, έχει περίπου 15 δωμάτια, ένα πολύ μεγάλο κήπο, ωραίες βεράντες, το έλεγαν από τότε παλάτι. Εκεί φιλοξενήθηκε ο Churchill, το σπίτι όσον καιρό έμεινε. Στο χωριό μας, το Πορτιανού, υπάρχει το δεύτερο συμμαχικό νεκροταφείο. Το πρώτο είναι στο συμμαχικό νεκροταφείο στο Μούδρο, όπου εκεί είναι, στο Πορτιανού είναι θεμέλιοι κυρίως Αυστραλοί, Νεοζηλανδοί, Γάλλοι και Ινδοί. Και η γιαγιά μου μας έλεγε έτσι, μας διηγούνταν ιστορίες που ήταν τότε γύρω στα 40 χρόνια, όταν ήταν οι Αγγλογάλοι στην Λίμνο, ότι τρέχανε τα παιδάκια, ερχόταν πάνω σε κάρα, έφεραν τους πεθαμένους για να κάνουν την τελετή της κηδείας και μετά να τους τάψουν, και έσταζαν τα αίματα κάτω από τα κάρα, μας έλεγαν, έβλεπαν. Δηλαδή ήταν τραγικές σκηνές και για τα παιδιά που δεν είχαν ξαναζήσει τέτοιες καταστάσεις, και σαν παιδιά ήταν περίεργα να δουν τι θα κάνουν. Και οι νεκροί αυτοί όλοι θάβονταν δίπλα στο νεκροταφείο του Πορτιανού, που σήμερα είναι σε πολύ ωραία περιποιημένο, και στο Πορτιανού έχει 347, αν δεν κάνω λάθος, θαμμένους μέσα, και οι ηλικίες των θανόντων είναι από 17 χρονών μέχρι 56. Έχει παιδιά δηλαδή 17 χρόνων. Και βλέποντας το αναρωτιέται και κανένας. Αυτό τώρα το παιδί των 18 χρόνων που ήξερε την Ελλάδα, που ήξερε τη Λίμνο, που ήξερε το Πορτιανό, για να καταλήξει εκεί. Τον Αύγουστο του 1915 οι συμμαχικές δυνάμεις ανέρχονταν σε 12 μεραρχίες και αποφασίστηκε μεγάλης κλίμακας επίθεση με απόβαση στον κόλπο της Σούβλας. Η συμμαχική επίθεση δεν κατέληξε σε θετικό αποτέλεσμα. Έτσι, στις 22 Αυγούστου του 1915 διακόπηκε εξαιτίας της εξάντλησης των τμήματων. Το Σεπτέμβριο οι Αγγλογάλοι παρέμεναν ακόμη στην Γαλλίπολη. Τον Οκτώβριο ο Χάμιλτον αντικαταστάθηκε από τον στρατηγό Τσάρλς Μονρό, που είχε εντολή να πράξει ό,τι νομίζει. Ο Μονρό διέταξε αθόρυβη εκένωση της Γαλλίπολης, η οποία άρχισε στις 19 Δεκεμβρίου του 1915. Τη νύχτα, 8 προς 9 Ιανουαρίου του 1916, ο τελευταίος στρατιώτης αποχωρούσε. Συνολικά, οι απώλειες από τη μάχη της Γαλλίπολης έφτασαν στους 130.000 άντρες, ενώ ακόμα 60.000 βρέθηκαν εκτός μάχης από τις αρρώστιες που τους θέριζαν. Για τη μάχη της Γαλλίπολης γράφτηκε πως δεν υπήρχε στρατηγικό λάθος που να μην διαπράχτηκε, ενώ η αποχώρηση έγινε άψογα, χωρίς καν να την αντιληφθούν οι Τούρκοι. Μετά την αποτυχία της απόβασης, οι εναπομείναντες στρατιώτες του Άνζακ μετακινήθηκαν στην Αίγυπτο. Οι τελευταίοι Αυστραλοί αποχώρησαν από τη Λίμνο στις αρχές του 1917. Η σφαγή στάθηκε αφορμή για να δημιουργηθεί κλίμα εθνικής ομοψυχίας στην Αυστραλία και να πάρει σάρκα και οστά το όνειρο της δημιουργίας του Αυστραλιανού έθνους. Το 1901 οι Βρετανικές αποικίες της Αυστραλίας είχαν ενωθεί και είχαν δημιουργήσει το ομόσπονδο Αυστραλιανό κράτος, που όμως δεν είχε ακόμα συνοχή, κάτι που του την έδωσε η θυσία της Γαλλίπολης.
Στην απόβαση της Καλύπολης πήραν μέρος και 12 Ελληνοαυστραλοί. Ο δεκανέας Τζακ Μάρκ, ο υποδεκανέας Τζον Ζαβιτσάνος και οι στρατιώτες Πέρση Κουκουσάκης, Κώστας Αρώνης, Γιώργος Κρήτον, Ρόμπερτ Κρόκος, Άθα Χαλκάς, Λεωνίδας Μανούσου, Γιώργος Παπάς, Πίτερ Ράντος, Ρόι Ράλφ και Αναστάσιος Ρεμπέα. Ο μόνος άτυχος υπήρξε ο 24χρονος μάγειρας Πίτερ Ράντος, που έπεσε στο πεδίο της μάχης. Κάθε χρόνο, στις 25 Απριλίου, η Αυστραλία τιμά με εκδηλώσεις σε ολόκληρο τον κόσμο την επέτειο αυτή, με επίκεντρο την Καλύπολη. Στη Λίμνο, όπου αποτέλεσε πέρασμα για την απόβαση της Καλύπολης και πολλοί Αυστραλοί βρήκαν καταφύγιο μετά την καταστροφή, υπάρχουν 2 στρατιωτικά νεκροταφεία και ένα μνημείο για να θυμίζουν το πέρασμα των Αυστραλών και των Νεοζηλανδών από την ελληνική γη.